Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά. Στην σημερινή μας εκπομπή θα κάνουμε μία πρωτοτυπία. Με δεδομένο ότι μετά το Κυπριακό, που είναι το μείζον εθνικό μας πρόβλημα, ότι οι θαλάσσιες ζώνες, έννοιες όπως η υφαλοκρηπίδα, η αποκλειστική οικονομική ζώνη, η αιγιαλίτιδα ζώνη παύλα χωρικά ύδατα, θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός, θαλάσσια πάρκα, αιωλικά πάρκα στην θάλασσα, υπόγεια καλώδια, είτε μεταφοράς δεδομένων είτε μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας, υποθαλάσσια καλώδια, υποθαλάσσιη αγωγή. Με δεδομένο λοιπόν ότι όλες αυτές οι έννοιες, ιδιαίτερα δε το ζήτημα της οριοθέτησης της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης και της υφαλοκρηπίδας μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας, και όχι μόνο, αλλά και οι διεκδικήσεις της Τουρκίας, οι παράλογες διεκδικήσεις της Τουρκίας στο Αιγαίο, είναι μετά το Κυπριακό το κεντρικό ζήτημα, εθνικό μας ζήτημα που απασχολεί την ελληνική εξωτερική πολιτική. Και επειδή η Ελλάδα έχει καλούς διεθνολόγους, καλούς καθηγητές διεθνών σχέσεων, αλλά τουλάχιστον εξ όσων εμείς γνωρίζουμε, υπάρχει έλλειμμα επιστημόνων οι οποίοι να κατέχουν τα προαναφερθέντα ζητήματα σε συνδυασμό με το ευρωπαϊκό δίκαιο. Για όλους αυτούς τους λόγους λοιπόν, στην σημερινή εκπομπή θα πρωτοτυπήσουμε και αποφασίσαμε να καλέσουμε έναν επιστήμονα ο οποίος συμπληρώνει αυτό το κενό που μόλις πριν από λίγο περιγράψαμε. Δηλαδή γνωρίζει όλες τις έννοιες περί θαλασσίων ζωνών όπως περιγράψαμε, αλλά και τι προβλέπεται από το ευρωπαϊκό δίκαιο σε σχέση με αυτές, με οριοθετήσεις και με ρυθμίσεις με αυτά τα ζητήματα. Η Ελλάδα αντιμετωπίζει το τελευταίο διάστημα ένα μεγάλο πρόβλημα. Είναι το πρόβλημα της φυγής εγκεφάλων. Δεν λέω την αγγλική λέξη, η ελληνική νομίζω ότι το καλύπτει. Ότι δηλαδή μορφωμένα παιδιά και μερικές φορές διάνοιες θα έλεγε κανείς, προτιμούν να κάνουν, ας πούμε τη λέξη καριέρα στο εξωτερικό, διότι εκεί τους δίνονται και καλύτερες ευκαιρίες. Και υπάρχει και ένα φαινόμενο το οποίο επιδιώκουμε και πρέπει να επιδιώξουμε, είναι η επιστροφή των εγκεφάλων. Ένας λοιπόν τέτοιος, ένας Έλληνας επιστήμονας που έχει διαπρέψει στο εξωτερικό και στη Γαλλία και στην Γερμανία με λαμπρές σπουδές, αποφάσισε και αυτός πριν από 1,5 χρόνο να επιστρέψει στην Ελλάδα. Και να επιστρέψει στην Ελλάδα γιατί και αυτός από την περιοχή της Βαβαρίας, όπου είναι μεταδιδακτορικός ερευνητής, διαπίστωσε ότι στην Ελλάδα υπάρχει ακριβώς αυτό το κενό. Δηλαδή η γνώση περί ευρωπαϊκού δικαίου σε σχέση με τις θαλάσσιες ζώνες και τα άλλα ζητήματα που προαναφέραμε. Γύρισε λοιπόν, επέστρεψε στην Ελλάδα και είναι ο σημερινός μας καλεσμένος. Πρόκειται για τον Γεώργιο Ανθρακαία, τον οποίο και ευχαριστώ που είχε την ευγενή καλοσύνη να δεχθεί την πρόσκληση και τον καλωσορίζω στην εκπομπή μας. Κύριε Ανθρακαία, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Καλεντερίδη για την πολύ ευγενική σας πρόσκληση να έρθω στο πολύ σημαντικό κανάλι σας. Πέστε μου σας παρακαλώ, ποιες είναι οι σπουδές σας, και δεν το λέω αυτό για να παρουσιάσουμε τις σπουδές σας, γιατί αυτό είναι και προϋπόθεση για να αντιληφθούν οι τηλεθεατές μας ποιο είναι και το γνωστικό σας υπόβαθρο πάνω στο οποίο θα στηρίξω και τις ερωτήσεις και θα στηριχτούν φυσικά και οι απαντήσεις σας. Τι σπουδάσατε, ποιες είναι οι σπουδές σας? Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Οι σπουδές μου οι βασικές γίνανε στη Γαλλία, όπως πολύ σωστά αναφέρατε στην εισαγωγή σας. Το πρώτο μου μεταπτυχιακό έγινε στην Γερμανία. Τι σπουδές κάνατε? Νομικής πάνω στο ευρωπαϊκό δίκαιο, με εξειδίκευση στο τελευταίο έτος στις βασικές μου σπουδές στο ευρωπαϊκό δίκαιο. Το πρώτο μου μεταπτυχιακό επίσης στο ευρωπαϊκό δίκαιο στη Γερμανία. Το δεύτερο μου μεταπτυχιακό πάλι με επίκεντρο το ευρωπαϊκό δίκαιο στην Κύπρο. Και η διδακτορική μου διατριβή έγινε στην Περιώνυμη Νομική Σχολή του Αμβούργου, που είναι ίσως η πιο σημαντική σε ζητήματα θαλασσίων ζωνών στον κόσμο, γιατί εκεί εδρεύει και το Διεθνές Δικαστήριο του Αμβούργου. Και τώρα
Το οποίο Διεθνές Δικαστήριο του Αμβούργου ερμηνεύει θαλάσσιες διαφορές μεταξύ χωρών, παράκτιων χωρών που έχουν υπογράψει τη Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας υπό το πρίσμα του διεθνούς δικαίου. Εκεί προσφεύγουν μόνο χώρες που έχουν υπογράψει. Έτσι ακριβώς. Άρα η Ελλάδα και η Τουρκία δεν μπορούν να προσφύγουν στο δικαστήριο. Πολύ σωστά. Επειδή η Τουρκία δεν το έχει υπογράψει. Και αφού πήρα την διδακτορική σας διατριβή. Από τη στιγμή που πήρα τη διδακτορική μου διατριβή, όπως πολύ σωστά είπατε, έχω κρίνει ότι υπάρχει ένα επιστημονικό κενό στην Ελλάδα. Διαβάζουμε ότι είστε μεταδιδακτορικός ερευνητής. Έτσι ακριβώς. Να κλείσουμε αυτό και μετά θα πάμε. Ναι, και είμαι και μεταδιδακτορικός ερευνητής στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών με θέμα το κανονιστικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο ζήτημα του υδρογόνου, που είναι μια πολύ σημαντική πτυχή ενεργειακή, διότι τα πάντα, κύριε Καλεντερίδη, θα μετατρέπονται σε υδρογόνο τα επόμενα χρόνια, με σκοπό να επωφεληθεί ο Ευρωπαίος καταναλωτής. Μάλιστα. Πέστε μου, σας παρακαλώ, το ζήτημα, τι ήταν αυτό που σας όθησε να εγκαταλείψετε μια καριέρα στην Γερμανία και να επιστρέψετε στην Ελλάδα, όπου αυτός ο τομέας του ευρωπαϊκού δικαίου έχει και περιορισμένες δυνατότητες και δραστηριοποίησης επαγγελματικής αλλά και ανέλυξης. Έτσι ακριβώς. Επειδή από τη στιγμή που διεκπεραίωσα μια πολύ σημαντική διδακτορική διατριβή με θέμα το ευρωπαϊκό πλαίσιο στα ζητήματα της ΑΟΣ στην νοτιοανατολική λεκάνη της Μεσογείου, αυτή ήταν το θέμα της διατριβής. Μάλιστα. Αντιλήφθηκα ότι η Ελλάδα, η πατρίδα μου, κινδυνεύει νομικά να μην αξιοποιήσει το ευρωπαϊκό δίκαιο, κύριε Καλεντερίδη, το οποίο είναι άμεσα εφαρμοστέο και υπερισχύον δίκαιο για τις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με τα λύπης διαπιστώνω σε όλες τις επίσημες συζητήσεις που γίνονται μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας ότι επικαλούνται και οι δύο χώρες στο διεθνές δίκαιο. Είναι ένα πολύ μεγάλο λάθος και θα το εξηγήσω το γιατί. Διότι ακόμα και η Τουρκία από το Σεπτέμβριο του 1963 έχει λάβει το στάτους της υποψήφιας χώρας προς ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το 1963. Ακολούθησε την αίτηση της Ελλάδας. Έτσι ακριβώς, και η Ελλάδα το 1981 εισήλθε στην τότε ΕΟΚ και προσπαθούν το ζήτημα του ευρωπαϊκού δικαίου, διότι Τι προβλέπετε λοιπόν με την... αφού είναι προς ένταξη χώρα, χαρακτηρίστηκε το 1963, υπέβαλε αίτηση, τι προβλέπετε στη σύμβαση που υπέγραψε τότε? Λοιπόν, υπάρχει ένα άρθρο πολύ σημαντικό, κύριε Καλεντερίδη, που κανένας επιστήμονας δεν το έχει αναφέρει, είτε είναι σε Υπουργείο, είτε είναι σε ένα ζήτημα που αφορούν τις διμερείς σχέσεις. Είναι το άρθρο 25, παράγραφος 3 της Συμφωνίας Σύνδεσης ΕΟΚ-Τουρκίας του 1963, όπου αναφέρεται το εξής. Πάσης φύσεως νομικής διαφοράς της Τουρκίας με τις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και με την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση που τότε είχε την ονομασία ΕΟΚ, οφείλει να τις επιλύει ενώπιον του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο. Άρα δηλαδή, με βάση ποιο άρθρο υποχρεούται η Τουρκία να επιλύει όλες τις διαφορές με χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της ΕΟΚ, τώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στο Λουξεμβούργο? Είναι αυτό που προείπα, το άρθρο 25 παράγραφος 3, που είναι δεσμευτικό άρθρο, διότι μια χώρα υποψήφια προς ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει μόνο δικαιώματα, αλλά έχει και υποχρεώσεις. Πέστε μας παρακαλώ, κύριε Ανθρακέα, τι είναι το δικαστήριο του Λουξεμβούργου, διότι δεν το γνωρίζουν πολλοί από τους τηλεθεατές ενδεχομένως. Το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο, κύριε Καλεντερίδη, είναι ένα δικαστήριο αμιγώς νομικό, που θέλω αυτό να το τονίσω σε αντιδιαστολή με το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, που είναι αμιγώς πολιτικό. Δηλαδή, στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, που θέλει η Ελλάδα, λανθασμένα κατά την άποψή μου, να προσφύγει με συνυποσχετικό διαιτησίας με την Τουρκία για το ζήτημα της ΑΟΣ, εκείνο το δικαστήριο ενδεχομένως
και να δηλώσει ακόμα την αναρμοδιότητά του. Για ποιο λόγο? Διότι η Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας το 1982 είχε υπογραφεί από πολλές χώρες παράκτες του κόσμου, αλλά δεν είχε υπογραφεί από την Τουρκία. Μέχρι και σήμερα δεν έχει υπογραφεί. Αυτό από μόνο του σημαίνει και αναρμοδιότητα του δικαστηρίου. Δηλαδή, εάν η Τουρκία υπογράψει συνυποσχετικό και αναγνωρίσει ότι δέχεται την αρμοδιότητα του δικαστηρίου να δικάσει, αυτό δεν αφαιρεί αυτό το επιχείρημα, δεν ακυρώνει αυτό το επιχείρημα που λέτε? Όχι, γιατί ίσα ίσα θα ληφθεί υπόψη το εξής γεγονός, κύριε Καλεντερίδη. Διότι η Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας το 1982 επικυρώθηκε αυτούσια, χωρίς να αλλάξει τίποτα, τον Ιούνιο του 1998 σαν Ευρωπαϊκό Δίκαιο από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή εξ ονόματος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει η λεγόμενη δικαστική αυροφροσύνη μεταξύ διεθνών δικαστηρίων, όπως αυτό του Διεθνούς Δικαστηρίου στην Χάγη, το οποίο θα λάβει υπόψη ότι ζητήματα που έχουν γίνει Ευρωπαϊκό Δίκαιο και όπως είναι το ζήτημα της ΑΟΣ πρέπει αποκλειστικά να επιλύονται από το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο. Μάλιστα, είναι κατανοητό αυτό. Τώρα να ξεκινήσουμε ένα-ένα τα ζητήματα. Ας ξεκινήσουμε από τα τελευταία και θα πάμε και στα πιο καυτά ζητήματα, κύριε Ανθρακέα. Θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός. Τι είναι θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός? Ποιες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν υποβάλει θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό? Ποιες δεν έχουν υποβάλει? Η Ελλάδα είναι μία από αυτές. Και ποιες είναι οι συνέπειες αυτής της αβελτηρίας, αν θέλετε, των Αθηνών? Η Ευρωπαϊκή Ένωση, κύριε Καλεντερίδη, μέσω της Ευρωπαϊκής Οδηγίας του 2014 αποτέλεσε απόρρια της επικύρωσης της Σύμβασης για το Δίκαιο της Θάλασσας το 1998. Δεν θα πρέπει οι τηλεθεατές μας αυτό να το ξεχάσουν για να καταλάβουν και την περαιτέρω ότι δηλαδή η συνθήκη του Μοντέγκο Μπέι, το Διεθνές Θαλάσσιο Δίκαιο, είναι δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτούσια η συμφωνία. Και υπερισχύων. Πολύ σωστά. Αυτό επειδή συνέβη, όπως προείπα, τον Ιούνιο του 1998, ήδη διαπίστωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί κάνει ένα στρατηγικό σχεδιασμό σε βάθος δεκαετιών, διότι ζητήματα όπως είναι η ΑΟΣ και γενικά η γαλάζια οικονομία, όπως την ονομάζουμε εμείς οι ειδικοί, αντιλήφθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι υπάρχει σημαντικό πεδίο οικονομικής ανάπτυξης της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αυτό μετουσιώθηκε το 2014 με την Ευρωπαϊκή Οδηγία που προαναφέρατε για τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Η Ευρωπαϊκή Οδηγία πάντα δίνει ένα περιθώριο χρόνου στις χώρες μέλη για 2 χρόνια να ενσωματωθεί. Δηλαδή να βρούνε τους εσωτερικούς τρόπους οι χώρες μέλη προκειμένου να την ενσωματώσουν. Η Ελλάδα δυστυχώς από την 1η Πρώτου του 2017 δεν ενσωμάτωσε αυτή την Ευρωπαϊκή Οδηγία. Μάλιστα. Και παραπέμφθηκε, αυτό πρέπει να το τονίσω, την 21η Δεκεμβρίου του 2023 παραπέμφθηκε από την ίδια την Ευρωπαϊκή Επιτροπή εξ ονόματος της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο για παραβίαση του ευρωπαϊκού δικαίου σύμφωνα με το άρθρο 258 της Συνθήκης Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι πολύ σοβαρή μορφή, κύριε Καλεντερίδη, για την Ελλάδα να παραβιάσει μια τέτοια ευρωπαϊκή οδηγία που εγώ οφείλω σαν ένας εξειδικευμένος νομικός να πω ότι είναι από την ημέρα που η Ελλάδα εισήλθε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην τότε ΟΚ, είναι η πιο σημαντική ευρωπαϊκή οδηγία που είναι προς όφελός της. Κύριε Ανθρακέα, η Κύπρος έχει υποβάλει σχέδιο θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού. Ναι, όντως το έπραξε και δυστυχώς και σε αυτό το αντικείμενο, όπως και το προείπατε, δυστυχώς η μόνη χώρα, παράκτια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία δεν έκανε θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, είναι μόνο η Ελλάδα. Το γιατί θα το αναζητήσουμε αμέσως μετά. Πέστε μου, σας παρακαλώ, κύριε Ανθρακέα, το εξής. Ποιες θα είναι οι συνέπειες, θα
παραπεμφθούμε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Κατά πάσα πιθανότητα δεν έχουμε επιχειρήματα, εκεί θα καταδικαστούμε. Ποιες θα είναι οι συνέπειες? Πρόστιμο, άπαξ κάθε χρόνο μέχρι να υλοποιήσουμε το θαλάσσιο, να υποβάλουμε σχέδιο θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού? Τι προβλέπετε, τι πιστεύετε? Είναι πολύ σωστή η παρατήρησή σας, διότι η Ελλάδα δεν θα αποφύγει ένα βαρύτατο χρηματικό πρόστιμο. Άπαξ. Άπαξ μια φορά και μετά κάθε φορά που θα καθυστερεί, γιατί θα της δοθεί και η δυνατότητα εκτός από το πρόστιμο να την ενσωματώσει αυτή την Ευρωπαϊκή Οδηγία. Δηλαδή άρα θα μας δοθεί νέο χρονικό περιθώριο. Και πρόστιμο χρηματικό, το οποίο και όσες μέρες και μήνες θα περνάνε και θα συμπληρώνεται με καινούρια επιβολή χρηματικού προστίμου. Εντάξει, τώρα αυτό νομίζω ότι οι τηλεθεατές το έχουν καταλάβει. Πάντως, αυτό που δεν μπορεί να κατανοήσει ένας μέσος πολίτης είναι το εξής. Για ποιο λόγο η Ελλάδα, από τη στιγμή που έχει την Ευρωπαϊκή Ένωση και ως ασπίδα, αλλά έχει και την πίεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Κύπρος, χωρίς πολεμική αεροπορία, χωρίς πολεμικό ναυτικό, με το 37% του εδάφους της υποκατοχή της Τουρκίας, βρήκε τον τρόπο, δεν λέω το θάρρος, και συνέταξε σχέδιο θαλάσσιο χωροταξικού σχεδιασμού, εκτιμώ για το Σύλλογο της Κυπριακής Δημοκρατίας, και το υπέβαλε στην Ευρωπαϊκή Ένωση αρμοδίως. Τι πιστεύετε, για ποιο λόγο η Ελλάδα δεν έχει υποβάλει μέχρι στιγμής σχέδιο θαλάσσιο χωροταξικού σχεδιασμού? Εγώ πιστεύω, κύριε Καλεντερίδη, ότι η Ελλάδα ουσιαστικά και τυπικά δεν θέλει να αναγνωρίσει την υπεροχή και την άμεση εφαρμοστικότητα του ευρωπαϊκού δικαίου. Όταν λέω Ελλάδα, εννοώ η εκάστοτε κυβέρνηση που από το 1998 μέχρι σήμερα. Για ποιο λόγο τώρα το κάνει αυτό? Μόνο θα προσπαθήσω να ερμηνεύσω, διότι δεν μπορώ να μπω. Ναι, εκτίμηση κάνουμε. Μια εκτίμηση. Θεωρώ ότι προσπαθεί να εξευμενήσει και την Τουρκία, προκειμένου η Τουρκία ενδεχομένως να έχει μια φιλική στάση έναντι της Ελλάδος. Ωστόσο, αυτό είναι μια λάθος... Συγγνώμη κύριε Ανθρακέα, δηλαδή να ακολουθήσω λίγο το σκεπτικό σας. Δηλαδή η Ελλάδα, προσπαθώντας να εξευμενήσει την Τουρκία, βάζει απέναντί της ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση και μάλιστα διακινδυνεύει μια καταδίκη από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και καταβολή ενός πιθανότητα και δυσβάστακτου χρηματικού προστίμου. Πολύ καλή είναι η παρατήρησή σας, αλλά και η απάντηση που θα δώσω θα το εξηγήσει. Όπως πολύ καλά γνωρίζετε, στις 7 Δεκεμβρίου στην Αθήνα υπογράφηκε αυτή η συμφωνία. Ήταν μια συμφωνία μεταξύ των δύο χωρών της Ελλάδας και της Τουρκίας. Δεν είναι συμφωνία, είναι μια διακήρυξη χωρίς νομική ισχύ. Έτσι ακριβώς. Λίγες μέρες μετά, να δούμε λίγο τη χρονική αλληλουχία αυτών των γεγονότων και μπορούμε να καταλάβουμε και τη συμπεριφορά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γίνεται αυτή η διακήρυξη σε 7 Δεκεμβρίου στην Αθήνα και 21 Δεκεμβρίου, τον ίδιο μήνα, λίγες μέρες αργότερα, η ίδια Ευρωπαϊκή Επιτροπή παραπέμπει την Ελλάδα με το σκεπτικό της παραβίασης του ευρωπαϊκού δικαίου με βάση αυτή την Ευρωπαϊκή Οδηγία που εκκρεμούσε από το 1η του 2017 να ενσωματωθεί. Και το ερώτημά μου είναι το εξής, κύριε Καλεντερίδη. Μήπως τυχαίο έγινε αυτή η παραπομπή ή δυσαρεστήθηκε πάρα πολύ? Και έρχομαι στη δική σας την άποψη να την υιοθετήσω και να την υποστηρίξω και να συμφωνήσω δηλαδή ότι βάζει στο περιθώριο η Ελλάδα εσκεμμένα το ευρωπαϊκό δίκαιο προκειμένου η Τουρκία να εκφύγει υποχρεώσεις που δημιουργούνται από το λεγόμενο κοινοτικό κεκτημένο. Τι σημαίνει κοινοτικό κεκτημένο τώρα, κύριε Καλεντερίδη? Η υποψήφια χώρα προς ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση όπως είναι η Τουρκία, για να γίνει μια μέρα χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα πρέπει να εκπληρεί όλο το κοινοτικό κεκτημένο. Δηλαδή, ακόμα και τα ζητήματα που αφορούν την ΑΟΣ και τη Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας και την υφαλοκρηπίδα. Σε αυτό το ζήτημα θα επανέλθουμε. Θέλω να μου πείτε το εξής. Λίγες μέρες μετά ή μάλλον λίγους μήνες μετά
από την παραπομπή της Ελλάδας στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, είδαμε μία απόφαση 3 υπουργείων της Ελλάδας, δηλαδή του Περιβάλλοντος, του Υπουργείου Εξωτερικών και του Υπουργείου Γεωργίας, που είναι υπεύθυνο για την αλληλεία, να μιλούν για την χάραξη 2 θαλασσίων πάρκων, να αντιδρά το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών θέτοντας ευθέως θέμα γκρίζων ζωνών στη συγκεκριμένη περιοχή του ενός πάρκου. Το ένα θαλάσσιο πάρκο θα γίνει η χωροταξία του στο Αιγαίο, στο νότιο κεντρικό Αιγαίο, και το άλλο στο Ιόνιο. Για αυτό του νότιου κεντρικού Αιγαίου, λοιπόν, η Τουρκία ξεδιπλώνει όλη την θεωρία των γκρίζων ζωνών και είχαμε και απειλητικές αναφορές από το τουρκικό Υπουργείο Άμυνας. Για ποιο λόγο η Ελλάδα προβαίνει σε αυτή την ενέργεια που δεν την θωρακίζει, ούτε της το επιβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε την θωρακίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, δίνοντας την ευκαιρία στην Τουρκία να ξεδιπλώσει τις διεκδικήσεις της, και δεν έχει προηγηθεί ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός, που αν είχε προηγηθεί θα μπορούσε να εντάξει τα θαλάσσια πάρκα μέσα στον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Καταρχάς, να πείτε σας παρακαλώ στους τηλεθεατές, στις τηλεθεάτρες και τους τηλεθεατές μας, τι εστί θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός. Καταρχάς, κύριε Καλεντερίδη, η όλη συλλογιστική σας και όλη η ανάλυση είναι πολύ εύστοχη. Όντως έτσι έπρεπε να γίνουν. Ναι, τι είναι θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός? Σημαίνει οτιδήποτε έχει να κάνει με την οικονομική ανάπτυξη σε δραστηριότητες της θάλασσας, δηλαδή αλία, αιωλικά πάρκα, επίσης υποθαλάσσια καλώδια μεταφοράς ρεύματος ή οτιδήποτε άλλο, αλλά και το ζήτημα του πολύ σημαντικού ζητήματος υποθαλασσίων αγωγών μεταφοράς ενεργειακών πόρων. Όλα αυτά εντάσσονται σε αυτή τη συλλογιστική. Και το θέμα της προστασίας του περιβάλλοντος. Βεβαίως, αυτό συμφωνώ. Γιατί είναι στοιχείο της οικονομικής ανάπτυξης αυτό. Αλλά και ακόμα και σε ζητήματα θαλασσίας διάσωσης. Μην το ξεχνάμε και αυτό, διότι από τη στιγμή που θα γίνει ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός, εκεί ουσιαστικά, κύριε Καλεντερίδη, δηλώνουμε την ιδιοκτησία μας. Ναι. Είναι ουσιαστικά δήλωση ιδιοκτησίας. Άρα η Ελλάδα λοιπόν θα μπορούσε να εντάξει τα θαλάσσια πάρκα εάν είχε υποβάλει σχέδιο χωροταξικού σχεδιασμού. Βεβαίως, και αυτό ήταν το ορθό να γίνει, και έτσι με αυτόν τον τρόπο η πρωτοβουλία που πήρε η Ελλάδα αμέσως είχε το αποτέλεσμα να αντιδράσει η Τουρκία, διότι αλλιώς θα ήταν η ελληνική κυβέρνηση να έλεγε ότι έκανα πρώτον το θαλάσσιο χωροταξικό μου σχεδιασμό με βάση το υπερισχύον και εφαρμοστέο ευρωπαϊκό δίκαιο, και πάνω σε αυτό το πλαίσιο έρχομαι να κάνω με βάση τη θέληση και τη βούληση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αυτά τα πάρκα. 2 ερωτήσεις, κύριε Ανθρακέα. Αν γνωρίζετε ποιες ήταν οι αντιδράσεις της Τουρκίας, εγώ είδα κάποιες αντιδράσεις, αλλά θα ήθελα εσείς να μου πείτε, της Τουρκίας στην υποβολή σχεδίου θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού από την Κύπρο, και ποιες θα μπορούσε να ήταν οι αντιδράσεις αν η Ελλάδα επέβαλε. Δηλαδή δεν θα μπορούσε η Τουρκία, αν διαφωνούσε με το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό που είχε υποβάλει η Ελλάδα, να προσφύγει στο δικαστήριο του Λουξεμβούργου, όπως είπατε, που έχει δικαίωμα να το κάνει από το 1963, όπως είπατε, το έχει υπογράψει αυτό, ναι, να διαμαρτυρηθεί στο Λουξεμβούργο και εκεί να βρει το δίκιο της. Πολύ σωστά. Καταρχάς, για την Κύπρο πέστε πρώτα και μετά το δεύτερο. Η συμπεριφορά της Τουρκίας ήταν πάρα πολύ χλιαρή. Δηλαδή δήλωσε ότι δεν συμφωνεί, έκανε μια ρηματική δήλωση ότι δεν συμφωνεί με τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό που προέβη η Κύπρος, ναι, η Κυπριακή Δημοκρατία, και γι' αυτό και σταμάτησε εκεί. Από εκεί και πέρα δεν υπήρξε καμία άλλη αντίδραση. Μάλιστα, σε ό,τι αφορά λοιπόν την Ελλάδα, αν είχε υποβάλει η Ελλάδα, η Τουρκία δεν είχε δικαίωμα να προσφύγει στο Λουξεμβούργο να αναζητήσει το δίκιο της? Βεβαίως. Γιατί λοιπόν η Ελλάδα δεν το έκανε και η Τουρκία προσέφευγε στο Λουξεμβούργο, και αν την δικαίωνε τότε ας έπαιρνε αυτό που δικαιούται.
Γιατί λοιπόν η Ελλάδα ακολουθεί αυτή την πολιτική? Είναι μια πολιτική η οποία πραγματικά προκαλεί πολλά ερωτηματικά και είναι ακατανόητη από την εξής άποψη, διότι έτσι έδωσε μία λαβή, νομική λαβή, σε αυτό που προσπάθησε να κάνει Λίαν προσφάτως η χώρα μας, με τα θαλάσσια πάρκα, έτσι ώστε να αμφισβητήσει ακόμα μία φορά η Τουρκία με τον πιο επίσημο τρόπο ότι οτιδήποτε ενέργεια πάει να κάνει η Ελλάδα στο χώρο που λέγεται Αιγαίο και νοτιοανατολική λεκάνη της Μεσογείου, πάντα θα αντιδρά. Δηλαδή θα θεωρείται μεμονωμένη ενέργεια, μονομερής ενέργεια και θα αντιδρά. Μας είπατε, κύριε Σιδηρά, ότι οι χώρες οι οποίες είτε θέλουν να γίνουν μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όταν θέλουν να επιλύσουν ζητήματα θαλασσίων ζωνών, τότε προσφεύγουν στο δικαστήριο του Λουξεμβούργου. Αν θυμάμαι καλά, είχαν πρόβλημα τέτοιας φύσεως πρόβλημα είχαν η Σλοβενία με την Κροατία. Τι συνέβη με αυτές τις δύο χώρες, με την περίπτωση αυτών των δύο χωρών? Είναι μια χαρακτηριστική περίπτωση, κύριε Καλεντερίδη, ότι οι δύο χώρες αυτές είχαν δύο προβλήματα και είχαν αμφισβητούσει η μία από την άλλη τα χερσαία σύνορα αλλά και τα θαλάσσια σύνορα. Εδώ είναι πολύ σημαντικό από τώρα να το επισημάνουμε, διότι παρόλο που ήταν δύο χώρες σημαντικές, οι νομικοί τους δεν είχαν αντιληφθεί ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Δηλαδή τα ζητήματα τα χερσαία δεν μπορούν να υπαχθούν στη Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας. Μόνο θαλάσσια σύνορα, κύριε Καλεντερίδη. Να το κρατήσουμε αυτό για να σας δώσω, για να καταλάβετε στην πορεία της συζήτησης ποια ήταν τα λάθη και εμείς θα πρέπει να τα αποφύγουμε σαν χώρα σοβαρή που οφείλουμε να είμαστε. Οι δύο χώρες αυτές είχαν όντως μια σημαντική θέληση να επιλύσουν και τα δυο τους τα ζητήματα αυτά και υπέγραψαν συνυποσχετικό να το παραπέμψουν το ζήτημα αυτό και των χερσαίων συνόρων και των θαλασσίων του συνόρων σε ένα διεθνές διαιτητικό όργανο ad hoc. Όχι αυτό του Διεθνούς Δικαστηρίου της Χάγης, αλλά πάλι σε ένα από αυτά τα οποία είναι έγκυρα δικαστήρια. Εκεί παραπέμφθηκε το θέμα, κέρδισε νομικά, δικαιώθηκε νομικά η Σλοβενία, αλλά όπως ξέρετε αυτά τα δικαστήρια, και γι' αυτόν τον λόγο επιμένω, η Ελλάδα σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να δεχθεί να προσφύγει με την Τουρκία σε ένα τέτοιο διεθνές δικαιοδοτικό όργανο, διότι δεν μπορεί να επιβάλλει το δικαστήριο αυτό τη δικαστική του απόφαση, την εφαρμογή του. Εναπόκειται στην καλή θέληση των δύο πλευρών. Είδε αυτό το γεγονός στη Σλοβενία ότι ουσιαστικά πήρε μια δικαστική απόφαση άνευ αντικειμένου, προσέφυγε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή με το ερώτημα ότι η Κροατία παρενέβη το διεθνές δίκαιο, απόφαση δικαστηρίου. Παρεύει. Παρεύει. Με αποτέλεσμα να ζητήσει από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να κινήσει διαδικασία κατά της παραπομπής κατά της Κροατίας. Αρνήθηκε, κύριε Καλεντερίδη, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή να το πράξει, διότι είδε ότι στο επίδικο αντικείμενο υπήρχαν και ζητήματα εκτός από θαλασσίων συνόρων και χερσαίων. Δεύτερο λάθος από την Σλοβενία. Το θέμα τελικά είδε ότι δεν συνένεσε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, που είναι μια σημαντική προϋπόθεση, κύριε Καλεντερίδη, για να το θέμα να πάει στο δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο. Με δική της ιδία πρωτοβουλία το παραπέμπει η ίδια η Σλοβενία στο δικαστήριο αυτό στο Λουξεμβούργο. Εκεί το δικαστήριο στην απόφαση που έβγαλε ήταν απορριπτική, όπου στο σκεπτικό του το δικαστήριο αυτό τόνισε ότι πρώτον στο συνυποσχετικό που είχαν υπογράψει οι δύο οι χώρες δεν είχε συμπράξει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πολύ σημαντικό. Είναι αυτό που το τονίζω πάντα. Θα το πούμε αμέσως μετά αυτό. Ναι. Δεν είχε συμπράξει η Ευρωπαϊκή Ένωση, με αποτέλεσμα να μην είναι δεσμευτικό για την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεύτερον, και πολύ σημαντικό, ζητήθηκε ζήτημα το οποίο δεν ανήκει στην αρμοδιότητα του ευρωπαϊκού δικαίου, δηλαδή χερσαία σύνορα. Μάλιστα. Είναι στην απόλυτη κυριαρχία. Κύριε Ανθρακέα, πάμε λοιπόν τώρα. Υπάρχει λοιπόν ζήτημα
όταν δύο χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης καλούνται να οριοθετήσουν μεταξύ τους, θα πρέπει να υπάρχει ως συμβανόμενο μέρος οπωσδήποτε και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Πολύ σωστά. Πόθεν προκύπτει αυτό? Αυτό προκύπτει, κύριε Καλεντερίδη, από τον Ιούνιο του 1998, διότι όπως προείπαμε, από τη στιγμή που επικυρώθηκε. Ωραία, αποτελεί ευρωπαϊκό δίκαιο. Πώς όμως εμπλέκεται? Πρέπει να είναι δηλαδή, όταν η Ελλάδα οριοθέτησε με την Ιταλία, θα έπρεπε να έχουμε καλέσει και την Ευρώπη να είναι παρούσα στις διαδικασίες. Βεβαίως. Ποιο τμήμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Η ίδια η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Διότι από τη στιγμή που έχουμε επικύρωση της Σύμβασης για το Δίκαιο της Θάλασσας και όλων των συναφών, δηλαδή η υφαλοκρηπίδα ΑΟΣ, αλλά η υφαλοκρηπίδα ανήκει στην ΑΟΣ, αυτό δημιούργησε τη λεγόμενη συντρέχουσα αρμοδιότητα. Δηλαδή, αυτά τα ζητήματα Έχει ξαναγίνει αυτό σε άλλη περίπτωση? Έχει ξαναγίνει στην περίπτωση, έχουμε δικαστική απόφαση στην περίπτωση Ευρωπαϊκής Επιτροπής κατά Ιρλανδίας. Η Ιρλανδία είχε στραφεί αρχικά κατά του Ηνωμένου Βασιλείου για ένα ζήτημα το οποίο αφορούσε τη θαλάσσια ρύπανση. Ακόμα και η θαλάσσια ρύπανση... Και αυτό εντάσσεται. Βεβαίως εντάσσεται. Και είχαμε μια πολύ καλή δικαστική απόφαση, όπου το Διεθνές Δικαστήριο, που και εκεί η Ιρλανδία έκανε το ίδιο λάθος το 2006, όπως το έκανε και η Σλοβενία, το παρέπεμψε αυτό το ζήτημα σε μια διεθνή δικαιοδοσία εκτός του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και εκεί το δικαστήριο αυτό, όπως ανέφερα αρχικά, υφίσταται τη λεγόμενη δικαστική αυροφροσύνη. Αυτό φοβάμαι ότι θα συμβεί και στην περίπτωση της Ελλάδος με την Τουρκία, διότι δικαστική αυροφροσύνη, κύριε Καλεντερίδη, σημαίνει ότι όταν ένα διεθνές δικαστήριο αντιλαμβάνεται ότι το αντικείμενο, το επίδικο, έχει γίνει ευρωπαϊκό δίκαιο, δεν το αγγίζει και το παραπέμπει στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο. Άρα στην οριοθέτηση μεταξύ Ελλάδας και Ιταλίας θα έπρεπε να παρίσταται η Ευρωπαϊκή Επιτροπή? Ναι, τυπικά και νομικά ορθώς ομιλώντας, έπρεπε αυτό να συμβεί. Αλλά πώς θα συνέβαινε, κύριε Καλεντερίδη, όταν δεν τον καλείς? Όταν δεν τον καλείς και δεν έχεις την απαιτούμενη γνώση να το πράξεις. Πέστε μου, σας παρακαλώ, η οριοθέτηση μεταξύ της Βρετανίας και της Γαλλίας πότε έγινε και κάτω από ποιες προϋποθέσεις? Είναι πολύ καλό αυτό το ερώτημά σας, διότι έγινε το 1991 ως απόρρια αυτό που είχαμε πει από τον Ιούνιο του 1988 που έγινε η Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας και Ευρωπαϊκό Δίκαιο. Το 98? Όχι, αυτό έγινε το 98, συγγνώμη, αλλά ήδη από το 91 τέτοια ζητήματα μπορούσε να αναλάβει το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο. Μάλιστα. Άρα δηλαδή βλέπετε... Άρα παρέπεμψαν αυτή τη διαφορά τους δύο χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο και αυτό οριοθέτησε. Βεβαίως, με έναν εξαιρετικό τρόπο. Άρα δηλαδή έχουμε νομικό προηγούμενο, κύριε Καλεντερίδη. Ναι. Και αναρωτιέμαι εγώ, καλά στο ελληνικό το Υπουργείο των Εξωτερικών δεν μπορούν το ίδιο πράγμα να το αντιληφθούν, ότι υφίσταται αυτή η υποχρέωση δηλαδή, για την Ελλάδα? Κύριε Ανθρακιά, εσείς ως επιστήμονας, νομικός σε αυτόν τον τομέα, θεωρείτε ότι αυτό που συζητούμε για συνυποσχετικό ούτε είναι στην ουσία άκυρο και ότι θα πρέπει η Ελλάδα μονομερός να προσφύγει στο Δικαστήριο του Λουξεμβούργου ή αποκοινούμε την Τουρκία για να έχουμε οριοθέτηση? Στη δική μου τη διδακτορική διατριβή, κύριε Καλεντερίδη, έχω καταδείξει τα εξής σενάρια, τα οποία είναι και τα πιο ρεαλιστικά να γίνουν. Πρώτο χρονικό σενάριο και αποδεκταίο είναι ΑΟΣ μεταξύ Ελλάδας και Κύπρου. Δηλαδή δύο χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με βάση το άρθρο 273 της Συνθήκης Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο προβλέπει ρητός το εξής. Όταν δύο χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή Ελλάδα και Κυπριακή Δημοκρατία, έχουν μια νομική διαφορά, που υπάρχει νομική διαφορά διότι δεν έχουμε κάνει ποτέ ούτε ζώνη αλίας
μεταξύ τους, αλλά και ούτε ΑΟΣ. Μπορούν να το παραπέμψουν στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την σοβαρή προϋπόθεση να συμπράξει και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή... Αυτό λοιπόν είναι δυνατόν? Βεβαίως. Δηλαδή μπορεί αύριο η ελληνική δημοκρατία, η κυπριακή δημοκρατία να προσφύγουν στο Δικαστήριο του Λουξεμβούργου και να ζητήσουν και τη συνδρομή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, να παρίσταται και να αναλάβει το δικαστήριο να αποφασίσει αν είναι δυνατή ή όχι η οριοθέτηση? Βεβαίως. Γιατί κύριε Καλεντερίδη, υπάρχει το άρθρο 4 της Συνθήκης Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου προβλέπει ότι υπάρχει συντρέχουσα αρμοδιότητα. Κύριε Καλεντερίδη, η νομική υπηρεσία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ξέρει πολύ καλά να κάνει τη δουλειά της. Διότι, όπως είπα πριν από λίγο, στην περίπτωση Σλοβενίας κατά Κροατίας, όταν είδε ότι θέλουν να επιλύσουν και ζήτημα χερσαίων συνόρων, αμέσως δεν υφίσταται ευρωπαϊκό δίκαιο, εφαρμογή του ευρωπαϊκού δικαίου. Μάλιστα. Άρα δηλαδή, τι θα κάνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, που υποχρεωτικά, το τονίζω κύριε Καλεντερίδη, θα συμπράξει. Η Ελλάδα και η Κύπρος θα επικαλεστούν το άρθρο 4 της Συνθήκης Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που προβλέπει ρητός τα εξής. Λοιπόν. Και εκεί υπάρχει λεγόμενη συντρέχουσα αρμοδιότητα, δηλαδή αρμοδιότητα όχι μόνο χώρας μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Διότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ομιλεί και πράττει εξ ονόματος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι στο άρθρο 4 προβλέπονται ζητήματα υποθαλάσσιων ενεργειακών πόρων, ζωνών αλίας, αλλά ακόμα και η ίδια η ΑΟΣ, που έγινε ευρωπαϊκό δίκαιο, που δεν το αμφισβητεί κανένας, αυτό οφείλει, είναι η συντρέχουσα αρμοδιότητα και έχει λόγο. Αμέσως δηλαδή το άρθρο 4 Ευρωπαϊκή Επιτροπή και υποχρεωτικά θα συμπράξει και το θέμα θα παρεπιφθεί στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πέστε μου λίγο, χάρτης της Σεβίλης. Είναι ένας χάρτης τον οποίο τον παρήγγειλε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή στο Πανεπιστήμιο της Σεβίλης. Εκεί οι επιστήμονες του Πανεπιστημίου χάραξαν την αποκλειστική οικονομική ζώνη όλων των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σωστά? Πολύ σωστά. Αυτός ο χάρτης της Σεβίλης λοιπόν δίνει πλήρη επίρρεια στο Καστελόριζο και κοινή ΑΟΣ, κοινή γραμμή μεταξύ της ΑΟΣ, συνορεύουσα γραμμή δηλαδή, της Ελλάδος και της Κύπρου. Εκεί λοιπόν είχαμε αντιδράσεις της Τουρκίας, ζητούσαν από τους Αμερικανούς, ζητούσαν από τους Ευρωπαίους, από την Ελλάδα να αποτάξουν, όπως λέμε, απεταξάμιν στη βάπτιση. Ναι, να αποτάξουμε. Και νομίζω ότι ακόμα και η Ελλάδα πήρε αποστάσεις από αυτό το χάρτη. Τι εστί λοιπόν χάρτης της Σεβίλης και τι ρόλο θα έπαιζε σε μια πιθανή προσφυγή Κυπριακής Δημοκρατίας και Ελληνικής Δημοκρατίας με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή στο Δικαστήριο του Λουξεμβούργου? Θα αποτελούσε, κύριε Καλεντερίδη, ένα πολύ σοβαρό νομικό επιστημονικό κείμενο, διότι όπως πολύ σωστά το είπατε, έγινε αυτό με πρωτοβουλία της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αποτελεί ένα μια επιστημονική βάση πολύ σοβαρή. Δηλαδή, ακόμα και η Ελλάδα να μην ήθελε να επικαλεστεί αυτήν την σοβαρή μελέτη που έχει γίνει, θα την είχε επικαλεστεί η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ίδιο το δικαστήριο σε αυτήν τη διαδικασία. Μάλιστα. Πέστε μου λίγο, σας παρακαλώ. Η Ελλάδα έκανε μια μερική οριοθέτηση με την Αίγυπτο, αναγνωρίζοντας μάλιστα ή δεχόμενοι, αφού υπήρχαν και πιέσεις από την Αιγυπτιακή πλευρά, ότι η Κρήτη έχει μειωμένη επίρρεια, 55 υπέρ της Αιγύπτου, 45 υπέρ της Ελλάδας, και είχαμε μία μειωμένη οριοθέτηση μέχρι, αν δεν κάνω λάθος, μέχρι τον 28ο μεσημβρινό. Αυτό είναι κάτι που συνηθίζεται καταρχάς? Ποια είναι η άποψή σας για αυτή την οριοθέτηση και γιατί το έκανε η Ελλάδα, τι κέρδισε με αυτό? Καταρχάς αυτό δεν συνηθίζεται, είναι μια παγκόσμια πρωτοτυπία. Ερμηνεύω ότι έγινε σε συνθήκες βιασύνης και ως αντιπυρισπασμό στο τουρκολιβικό μνημόνιο. Αυτή είναι μια εξήγηση που θα μπορούσα να δώσω. Βεβαίως και δεν είναι συμβατό ούτε με το διεθνές δίκαιο, πολύ δε περισσότερο, ούτε με το ευρωπαϊκό δίκαιο. Διότι το να γίνει μια μερική οριοθέτηση δεν συνάδει με τα δίκαια αυτά. Αυτό είναι μια πρώτη διαπίστωση. Τώρα, εγώ θα τονίσω και το εξής, όπως προείπα, είναι
είναι νομικά ακυρώσιμη, όπως ήταν και νομικά ακυρώσιμη αυτό που έγινε με την Ιταλία, που και αυτό θα αναφερθώ εν συντομία εφόσον εξηγήσω την περίπτωση Ελλάδας-Αιγύπτου. Καταρχάς, δεν αναιρεί το γεγονός της συντρέχουσας αρμοδιότητας είτε η χώρα η συμβαλόμενη, δηλαδή που πάει η Ελλάδα να συμβληθεί με μια συμφωνία οριοθέτησης, είτε είναι χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπως είναι η Ιταλία, που θα έπρεπε και η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω της Ευρωπαϊκής Επιτροπής να συμπράξει, να παρίσταται, είτε είναι χώρα που δεν έχει, τρίτη χώρα που δεν έχει καμιά σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί υπάρχει η λεγόμενη απορρόφηση δικαίου. Δηλαδή, ακόμα και η Αίγυπτος που δεν έχει καμία σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, οφείλει να σεβαστεί το ευρωπαϊκό δίκαιο που είναι εφαρμοστέο για την Ελλάδα. Άρα δηλαδή η Ελλάδα το γεγονός το ότι δεν κάλεσε σε αυτή τη διαδικασία και την ίδια την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, πρώτον παραβίασε το ευρωπαϊκό δίκαιο, τη συντρέχουσα αρμοδιότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που σημαίνει, όπως και προείπα, ότι η διαδικασία είναι ακυρώσιμη. Ναι, πάμε τώρα, είπατε ότι θα πείτε και ότι είναι και με την Ιταλία. Με την Ιταλία είχαμε σχεδόν, ακολουθήθηκε η μέση γραμμή με κάποιες μικρές παρεκκλήσεις, όμως δώσαμε στην Ιταλία δικαίωμα αλληλείας μέχρι, τότε δεν είχαμε επεκτείνει στα 12 μίλια, είπαμε σε περίπτωση που η Ελλάδα επεκτείνει στα 12 μίλια, δώσαμε δικαίωμα αλληλείας μεταξύ 6 και 12 μιλίων, που μεταξύ 6 και 12 μιλίων είναι σκληρή εθνική κυριαρχία. Δεν είναι κυριαρχικό δικαίωμα, είναι κυριαρχία. Δηλαδή δεχθήκαμε την παραβίαση της εθνικής κυριαρχίας στον τομέα της αλληλείας από την Ιταλία. Πώς το ερμηνεύετε αυτό? Και αυτό όντως, κύριε Καλεντερίδη, ήταν ένα σοβαρό λάθος από την ελληνική πλευρά, υπό την έννοια, όπως προείπατε, ουσιαστικά έδωσε το δικαίωμα σε Ιταλούς ψαράδες. Καταρχάς να ψαρεύουν και στην ΑΟΣ, που απαγορεύεται. Που απαγορεύεται αυτό, που είναι ένα κυριαρχικό δικαίωμα της Ελλάδος. Στην ΑΟΣ είναι κυριαρχικό δικαίωμα, ενώ στα χωρικά είναι κυριαρχία. Ο σκληρός πυρήνας της εθνικής μας κυριαρχίας. Αυτό πραγματικά είναι επίσης, όπως ανέφερα και για την περίπτωση με την Αίγυπτο, είναι ακυρώσιμη διαδικασία. Από ποιον θα μπορούσε να ακυρωθεί? Θα μπορούσε να ακυρωθεί από μια άλλη κυβέρνηση ελληνική, η οποία θα εφάρμοσε το δεδομένο. Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν αυτό να ακυρωθεί από την σημερινή κυβέρνηση που αυτή το έπραξε αυτό το λάθος? Άρα δηλαδή, λυπάμαι κύριε Καλεντερίδη, αυτό που θα πω είναι ότι για να έχουμε αλλαγή αυτής της κατάστασης θα πρέπει καταρχάς να υπάρξει πρωτοβουλία μιας κυβέρνησης, πρέπει να είναι κυβερνητική πρωτοβουλία και βεβαίως διαφορετικής κυβέρνησης. Μάλιστα. Επειδή είπατε κάτι για το υδρογόνο, που είναι ίσως και ένα ελπιδοφόρο μήνυμα για το θέμα της ενέργειας, πέστε μας, πριν πάμε στο τέλος της εκπομπής, πέστε μας παρακαλώ με όρους που είναι κατανοητοί στο μέσο πολίτη, τι είναι αυτή η υπόθεση υδρογόνου? Το υδρογόνο, κύριε Καλεντερίδη, θα είναι η πρώτη ύλη ουσιαστικά η οποία θα κυριαρχήσει στον κόσμο. Δηλαδή τα πάντα θα λειτουργούν, όλες οι δραστηριότητες της οικονομικής παραγωγής ενέργειας, έτσι ναι, ακριβώς, θα γίνεται μέσω υδρογόνου. Το υδρογόνο είναι φιλικό προς το περιβάλλον. Αυτή είναι η στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αυτή είναι η δική μου επιστημονική έρευνα, η μεταδιδακτορική επιστημονική έρευνα στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Οι τρόποι που παραγωγής του υδρογόνου έχουμε το λεγόμενο πράσινο υδρογόνο και το λεγόμενο μπλε υδρογόνο. Μπλε υδρογόνο θα υπάρξει ηλεκτρόλυση νερού και φυσικού αερίου που το έχουμε σε πολύ μεγάλη, θα λέγαμε, ποσότητα,
ή και πετρελαίου και θα παραχθεί το λεγόμενο μπλε υδρογόνο. Το δε πράσινο υδρογόνο θα προέρχεται από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, όπου με το νερό θα υπάρξει ηλεκτρόλυση και θα έχουμε το λεγόμενο πράσινο υδρογόνο. Εδώ όμως πέφτω να τονίσω κάτι πολύ σημαντικό, κύριε Καλεντερίδη, σχετικά με τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό και το υδρογόνο και τον υποθαλάσσιο αγωγό μεταφοράς υδρογόνου και φυσικού αερίου, που είναι ο λεγόμενος EastMed. Είναι δυνατόν ένας αγωγός να μεταφέρει και φυσικό αέριο και υδρογόνο? Ναι, είναι εφικτό αυτό, κύριε Καλεντερίδη, διότι η επιστήμη έχει εξελιχθεί τόσο καλά και αυτός ο αγωγός θα προβλέπει τη δυνατότητα να μεταφέρει και φυσικό αέριο και υδρογόνο. Εγώ θα ήθελα να μιλήσω για τον EastMed, που αποτελεί προμετωπίδα της Ελλάδος στο ζήτημα απεξάρτησης και είναι ο αγωγός για την περίπτωση που κάποιοι τηλεθεατές δεν το γνωρίζουν, είναι ο αγωγός φυσικού αερίου που σχεδιάζεται να μεταφέρει ποσότητες φυσικού αερίου που θα εξοριχθούν από την ΑΟΣ του Ισραήλ και της Κυπριακής Δημοκρατίας. Θα έρχεται στην Ελλάδα, πιθανότατα θα μεταφέρει κοιτάσματα, φυσικό αέριο από τα κοιτάσματα και που βρίσκονται νοτίως της Κρήτης, θα κατευθύνεται στην υπηρετική Ελλάδα και εκείθεν στην Ευρώπη. Είναι μια ελπίδα για την Ευρώπη να επεξαρτηθεί από άλλες πηγές φυσικού αερίου, να έχει δηλαδή το δικό της φυσικό αέριο από χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και προκειμένου από την Κύπρο και από την Ελλάδα. Σε ποιο στάδιο βρίσκεται αυτή τη στιγμή ο αγωγός της Ανατολικής Μεσογείου? Κύριε Καλεντερίδη, επειδή πλέον τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει θέσει ένα πολύ στρατηγικό στόχο στο μηδενισμό των εκπομπών αερίου του θερμοκηπίου. Ναι. Άρα δηλαδή αρχικά αυτόν τον αγωγό σκόπευε να τον χρηματοδοτήσει. Όμως με την αλλαγή αυτής της στρατηγικής δεν ήθελε να τον χρηματοδοτήσει αν μετέφερε μόνο φυσικό αέριο. Όμως τώρα, ευτυχώς για την χώρα μας, επειδή προβλέπεται να μεταφέρει και υδρογόνο και εντάσσεται αυτό στη στρατηγική αυτή ότι το υδρογόνο είναι φιλικό προς το περιβάλλον, μπορεί να το χρηματοδοτήσει. Άρα δηλαδή και η Ελλάδα, η χώρα μας, αυτό είναι μια σωστή πρωτοβουλία που έχει πάρει, να το υποστηρίξει και να θέλει να τον υλοποιήσει. Εδώ όμως τώρα το παράδοξο. Κύριε Ανδρακέ, αν είχαμε υποβάλει σχέδιο θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού, θα ήταν πιο εύκολο να περάσει ο αγωγός χωρίς να οριοθετήσουμε αποκλειστική οικονομική ζώνη? Πολύ σωστή η παρατήρησή σας. Γιατί τώρα θα ήθελα να προσέξετε το εξής οξύμορο. Πώς είναι δυνατόν η ελληνική κυβέρνηση να επιθυμεί και να έχει ως πρωταρχικό στόχο τη διέλευση αυτού του υποθαλάσσιου αγωγού με την ονομασία EastMed και να θέλει και να κάνει προσπάθειες να χρηματοδοτηθεί αυτός ο αγωγός με ευρωπαϊκούς πόρους από τη μία, και από την άλλη μη κάνοντας τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, που είναι υποχρέωση ρητή από το ευρωπαϊκό δίκαιο, και ρωτάω πώς είναι δυνατόν να διέλθει αυτός ο υποθαλάσσιος αγωγός όταν δεν έχει κάνει τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό? Μάλιστα. Δηλαδή θα δώσει μια νομική λαβή στην Τουρκία να αμφισβητήσει οποιαδήποτε διέλευση θα γίνει. Άρα δηλαδή, κύριε Καλεντερίδη, και θα ήθελα ως προς αυτό να κλείσω και να πω ότι και να απαντήσω στο ερώτημά σας, ακόμα και να μην γίνει ΑΟΣ Ελλάδας Κύπρου, Κυπριακής Δημοκρατίας και Ελλάδος Τουρκίας, μόνο με τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό δεν θα υπήρξε κανένα πρόβλημα. Κύριε Ανδρακέ, το άφησα στο τελευταίο, μπήκαμε στο τελευταίο δίλεπτο της εκπομπής, είστε υποψήφιος ευρωβουλευτής με την νίκη. Τι πιστεύετε ότι θα μπορούσατε να προσφέρετε, όχι στο κόμμα σας, στα εθνικά μας ζητήματα, αυτά που προαναφέραμε, θαλάσσιες ζώνες, θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός, ΑΟΣ? Τι θα μπορούσατε να προσφέρετε σε περίπτωση που οι πολίτες, οι ψηφοφόροι σας οδηγούσαν, σας έδιναν τη δυνατότητα να εκπροσωπήσετε και το κόμμα σας αλλά και τη χώρα στο Ευρωκοινοβούλιο, δεδομένων των γνώσεών σας στο ευρωπαϊκό δίκαιο? Κύριε Καλεντερίδη, είναι πολύ καλή η ερώτησή σας, απαντώντας ως εξής.
όπως είπαμε και στην εισαγωγή, είμαι ένας πολύ εξειδικευμένος δικηγόρος. Ίσως να είναι μια σπάνια περίπτωση τόσο μεγάλη εξειδίκευση να έχω σε ζητήματα πολύ σημαντικά, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και για την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Διότι το ζήτημα της θαλάσσιας ζώνης που λέγεται ΑΟΣ, σε συνδυασμό με τα ενεργειακά ζητήματα όπως είναι το υδρογόνο, η οικονομία του υδρογόνου, που είναι μια διαδικασία πλέον αποφασισμένη από την Ευρωπαϊκή Ένωση, που δεν μπορεί να αλλάξει πορεία. Εγώ θα βοηθήσω πάρα πολύ στα ζητήματα αυτά, διότι τα γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Θα πρέπει ο ευρωβουλευτής ή η ευρωβουλευτήνα που θα βρίσκεται εκεί πέρα, όχι μόνο από την Ελλάδα και από τις άλλες χώρες, να προσφέρουν πραγματικά με την τεχνογνωσία τους και με τη γνώση τους πράγματα τα οποία θα βοηθήσουν και τη χώρα μέλος από την οποία θα προέρχονται, αλλά και την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση να προχωρήσουν. Κύριε Ανθρακέα, δηλαδή μια τελευταία προσωπική υπόθεση για να κλείσουμε. Δηλαδή εσείς έχετε αφιερώσει τη ζωή σας στη νομική επιστήμη και στους συγκεκριμένους τομείς? Ναι. Αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια, κύριε Καλεντερίδη, και γι' αυτό το λόγο για μένα θεωρώ ότι οι ευρωπαϊκές εκλογές είναι κάτι το πολύ σημαντικό ως προς την προσφορά μου που μπορώ να έχω για την πατρίδα μου την Ελλάδα, για την Κύπρο μας που είναι χώρα του ελληνισμού, αλλά όπως πολύ σωστά προείπατε, έχω ζήσει το μεγαλύτερο μέρος της ζωής μου στο εξωτερικό και η Ευρώπη με ενδιαφέρει πάρα πολύ, με ενδιαφέρουν πάρα πολύ και οι Ευρωπαίοι πολίτες να ωφεληθούν από αυτό, διότι όπως γνωρίζετε μετά από αυτή τη δυσκολία να τροφοδοτείται και ενεργειακά η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί πλέον τροφοδοτείται από χώρες εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι πολύ σημαντικό να γίνει αυτός ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός. Μάλιστα. Κύριε Ανθρακέα, σας ευχαριστώ πολύ. Νοιάζεστε για την Ευρώπη, αρκεί και η Ευρώπη να νοιάζεται για μας, για την Ελλάδα, για τους Έλληνες. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής. Θεωρώ ότι υπόθηκαν πράγματα που εν πολλοίς με τρόπο κατανοητό για το μέσο πολίτη, εν πολλοίς είναι πολύ ενδιαφέροντα και εν πάση περιπτώσει είναι και το κέριο ζήτημα στην ελληνική εξωτερική πολιτική μετά την Κύπρο. Οι θαλάσσιες ζώνες, ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός, τα θαλάσσια πάρκα, η υποθαλάσσια αγωγή είναι θέματα τα οποία μας τα εξήγησε ο κύριος Ανθρακέας και θεωρώ ότι πραγματικά προσέφερε με τις γνώσεις του στην ενημέρωση των Ελλήνων πολιτών και των τηλεθεατών μας. Με αυτά και με αυτά, άλλη μια εκπομπή έφτασε στο τέλος μας. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.